Λατρεμένα μου πλάσματα, καλώς ήρθατε στο τελευταίο vlog της σεζόν, καθώς αποφάσισα να κάνουμε μια μικρή παύση για Αύγουστο και να τα ξαναπούμε από Σεπτέμβρη. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, αγάπες μου, δεν θα σας πω ψέματα, μου έχει λείψει αρκετά ο χειμώνας. Έχω βάλει air condition στο full, έχω μαυρίσει ήδη και με το air condition είμαι σε μια φάση που έχω βάλει και μακριμάνικο, κάτω από πάνω φοράω σορτσάκι βέβαια. Πίνω το Monster μου, θέλω να δείτε παιδιά αυτό εδώ το υπέροχο, τον υπέροχο θερμό που πήρα από Εστία είναι η μάρκα, θα σας τη βάλω εδώ από κάτω. Το πήρα από ένα συνοικιακό μαγαζί που έχουμε εδώ πέρα κοντά στο σπίτι μου. Κοιτάξτε πόσο μεγάλο είναι και κοιτάξτε τι όμορφο με τα λεμονάκια του και τα μπλε τα πραγματάκια. Αγαπώ. Θα το πάρω και στις καλοκαιρινές μου διακοπές μαζί, να σας πω την αλήθεια. Έχω ξυπνήσει από νωρίς, έχω βάλει δεύτερο πλυντήριο γιατί χθες έβαλα το πρώτο και διαβάζω αυτό το υπέροχο βιβλίο που πήρα από το Γαλαξίδι, που είναι το βιβλίο που θα ήθελα να είχαν διαβάσει οι γονείς. Έχω φτάσει ήδη στη σελίδα 69 και μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν το περίμενα, να σας πω την αλήθεια, να μου αρέσει τόσο πολύ. Βέβαια, είμαι ένας άνθρωπος που πάρα πολλά χρόνια τώρα διαβάζω full ψυχολογικά βιβλία. Έχω μεγαλώσει από έκτη δημοτικού, ξεκίνησα να διαβάζω μπουκάι και full βιβλία ψυχολογίας τέλος πάντων. Οπότε ναι, ήταν επόμενο να μου αρέσει και αυτό. Μιλάει πάρα πολύ για τη γονεϊκότητα και γονέας να μην γίνω. Τύπου να μην γίνω ποτέ στη ζωή μου. Πιστεύω ότι θα με βοηθήσει και γενικότερα με τις σχέσεις μου και με τη σχέση μου με τον εαυτό μου. Γιατί παρακολουθώ και βλέπω πράγματα του πώς έχει μεγαλώσει ένας άνθρωπος μέσα από την οικογένεια, έτσι, τι ρίζες, τι βάσεις είχε κτλ. Και πολλά πράγματα που έχουμε και εμείς τώρα σαν μεγάλοι άνθρωποι, πολλά πράγματα διαπιστώνω ότι έχουν δημιουργηθεί και μέσα από αυτό το βιβλίο και από τα πολύ μικράτα μου. Οπότε ναι, θα κάτσω λίγο να περιπλανηθώ ακόμα σε αυτό το βιβλίο και μετά έχω να φτιάξουμε δωμάτιο, να φτιάξουμε πιάτα, να βάλουμε και άλλα πλυντήρια, να κάνουμε τέλος πάντων πολλά πράγματα που θα σας έχω εδώ μαζί μου σήμερα. Γιατί το είναι το τελευταίο vlog που βλέπετε στο Anita Diaries. Αποφάσισα να κάνω ένα διάλειμμα γιατί δεν θα σας πω ψέματα. Κάπως ένιωσα τώρα που πήγα και λίγο Γαλαξίδι ότι το χρειαζόμουν. Χρειαζόμουν ένα break από τα social media γενικά και εννοείται και από τη λήψη περιεχομένου, γιατί όπως σας είπα και στο Γαλαξίδι, όπως θα είδατε, έκανα vlog. Και είναι αρκετά ψυχοφθόρο να σκέφτεσαι το content, είναι αρκετά, ξέρετε, να σκέφτεσαι ότι πρέπει να κάνω αυτό, μετά πρέπει να κάνω μοντάζ, να ανεβάσω, να είμαι alert. Εμένα είναι και η δουλειά μου τα social media πελατών, οπότε ανεβαίνουν κάποια πράγματα και τώρα για τους πελάτες μου μέσα στον Αύγουστο. Δεν σταματάνε ποτέ αυτά, οπότε το να έχω και τα δικά μου και της δουλειάς μου και να είμαι και διακοπές και να μην μπορώ να χαρώ έτσι λίγο μια παύση, μια γλυκιά παύση. Είπα ότι είναι too much, οπότε γι' αυτό και σας σταματάω φέτος και σε αυτό, παρόλο που είναι η πρώτη χρονιά που ξεκινάμε. Είχα πει ότι θα το πάω σε ρί μέχρι και το Σεπτέμβριο, αλλά όχι. Θα δώσω λίγο κι εγώ άδεια στον εαυτό μου, έτσι έστω 15 ημερούλες και θα ξαναξεκινήσουμε από Σεπτέμβρη δυναμικά. Και ξέρετε, όταν παίρνεις και την παύση σου, όταν χαλαρώνεις και λιγάκι, έχεις και πιο πολλές ιδέες μετά για το χειμώνα. Δεν γίνεται δηλαδή. Δεν ξέρω εσείς πώς μου είστε, τι κάνετε, αν θα σταματήσετε έστω για λίγο τη δουλειά σας, αν θα πάρετε την άδεια του καλοκαιριού τώρα, κάποιοι την παίρνουν το Σεπτέμβρη, να σας πω την αλήθεια που ξέρω, κάποιοι φεύγουν για καλοκαιρινές διακοπές Σεπτέμβρη. Οπότε ποιοι είστε εσείς, τι κάνετε, πώς είστε, πού είστε, αν είστε Αθήνα αυτό το μήνα, τον Αύγουστο. Παιδιά, τι πανέμορφη που είναι η Αθήνα τον Αύγουστο. Ηρεμία, λιγότερα αμάξια. Λιγότερος κόσμος στις παραλίες ο ένας πάνω στον άλλο. Λιγότερη αναμονή στο πάρκινγκ, γιατί υπάρχει πάρκινγκ να βρεις και να παρκάρεις και να πας από εδώ από εκεί παρά εκεί. Πάρα πολλά πράγματα μπορείς να κάνεις στην Αθήνα το καλοκαίρι και είναι πραγματικά καταπληκτικό να τα κάνεις. Αυτό σκεφτόμουν, να σας πω μια αλήθεια. Μπράβο όσοι μένετε και Αύγουστο Αθήνα και ίσως πάτε διακοπές Σεπτέμβρη, γιατί είναι και αυτό πάρα πολύ σοφή επιλογή, θα έλεγε κανείς. Σκέφτομαι να συνεχίσω το βιβλίο μου, τώρα είμαι
στο κομμάτι που λέει «Υιοθετώντας την καλή θέληση». Θα το συνεχίσω, θα το διαβάσω. Και αφού τελειώσουμε αυτό, θα σας πάρω μαζί μου στα πιάτα, γιατί έχουμε πολλές δουλίτσες να κάνουμε. Λοιπόν, είμαστε στη φάση που θα πλύνουμε τα πιατάκια μας, γιατί έχω κάνει προγραμματισμό, έχω κάνει αρκετές δουλίτσες από αυτές που ήθελα, θέλω να κάνω κι άλλες. Έβαλα και ένα πλυντήριο, θα μαζέψουμε και τα ρούχα που είναι έξω τώρα και σιγά σιγά θα οργανώσουμε το σπίτι. Το μόνο που δεν έκανε είναι δεν ακούμπησα καν το δωμάτιο. Το υπνοδωμάτιό μου βρίσκεται σε κακό χαμό, κυρίως επειδή έχω απλώσει όλα τα πράγματα πάνω στο κρεβάτι. Τα καθαρά ρούχα της βαλίτσας του γαλαξιδίου δεν τα έχω τακτοποιήσει ακόμα. Δεν έχω άπλυτα όμως πάνω σε αυτά τα ρούχα, οπότε δεν χρειάζονται ξεκαθάρισμα. Και δεν έχω τακτοποιήσει ακόμα και καθόλου, εδώ το τηγανάκι μου, δεν έχω ξεκαθαρίσει ακόμα και τι γίνεται. Εγώ σε αυτή τη βαλίτσα την μπλε είχα βάλει κάποια φουλάρια, πιο χειμερινά, έτσι, αξεσουάρ και πράγματα. Και επειδή τα είχα βάλει στη βαλίτσα και τη βαλίτσα τη χρησιμοποίησα για καλοκαίρι, όπως καταλαβαίνετε, για να πάω γαλαξίδι, τα έβγαλα και τα άπλωσα πάνω στο κρεβάτι μου και θέλω να τα ξεκαθαρίσω. Στο μεταξύ βρήκα και το φόρεμα που είχα βάλει στο... Αν θυμάστε, πού να θυμάστε, δεν σας το έχω πει ποτέ, είχα πάει στο Shopping Star σε κάποια φάση. Και το θέμα του Shopping Star που συμμετείχα εγώ ήταν γάμος βασιλικός, πρωινός γάμος στο Μπουρνάζι. Αν βρω το link από την συγκεκριμένη εκπομπή, θα σας το βάλω εδώ από κάτω να το δείτε, γιατί έχει πάρα πολύ γέλιο και ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία, να σας πω την αλήθεια, για μένα. Αλλά μου έμεινε ένα φόρεμα, το οποίο είναι αφενός πολύ καλό για να το βάλω στην καθημερινότητά μου κτλ. Και ακόμα και σε γάμο, ρε παιδί μου, να πάω, πιστεύω ότι δεν θα έβαζα ένα τόσο grande φόρεμα εγώ προσωπικά, γιατί είμαι και λίγο πιο minimal γενικά εγώ σαν άνθρωπος και λίγο πιο μπόχο. Δηλαδή πιστεύω ότι και σε γάμο να πήγαινα θα βάζα κάτι μπόχο, δεν θα βάζα κάτι τόσο πολύ επίσημο. Αλλά το κράτησα σε περίπτωση που εμφανιστεί η περίσταση, τέλος πάντων. Η περίσταση έχει περάσει, έχουν περάσει δύο χρόνια έχουν περάσει από τότε. Το 24, το Νοέμβριο του 24 πήγα και ακόμα δεν έχει εμφανιστεί η περίσταση, οπότε σκέφτομαι να το δώσω στο Vinted. Ελάτε όμως που εγώ το έχω κατεβάσει όλο το Vinted και το Vinted δεν το χρησιμοποιώ πια. Και πρέπει έτσι κάπως να το ξαναενεργοποιήσω. Δεν ξέρω, τι να σας πω. Θα δω τώρα πώς θα το κάνω, Υπάρχει και μια σκέψη μήπως το βάζα giveaway να το πάρει μία από εσάς που με παρακολουθείτε, που με στηρίζετε. Έτσι να το κάνω ένα giveaway στο Instagram, στο TikTok, θα βλέπα πού. Είμαι λίγο ντεμή, θα δούμε τώρα πώς θα το κάνουμε. Αλλά ναι, θέλω να το ξεφορτωθώ γιατί είναι πολύ καλό. Δεν πρόκειται να το βάλω, το έχω βάλει μόνο μία φορά στην τηλεόραση. Όταν ήμουν στο Shopping Star. Τίποτα. Δεν το έχω ξαναβάλει ποτέ, ρε παιδί μου, ούτε για να το δοκιμάσω, πώς να σας το πω. Αλλά έχει αυτό το ύφασμα, έτσι το μπαμπάτσικο. Πιάνει χώρο. Οπότε ναι, πρέπει να το βάλω και αυτό σήμερα ή Vinted, την giveaway, θα δούμε τώρα πώς θα το κάνουμε μαζί. Διακοπούλες φέτος, όπως σας είπα, έκανα κυρίως γαλαξίδι που το είδατε κιόλας. Τώρα θα πάω για 2 μέρες ξανά 15 Αύγουστο για να φάμε όλοι μαζί με γιαγιά και γονείς και θα γυρίσω, δηλαδή 16 του μήνα θα είμαι πίσω Αθήνα. Και αν κάνω κανένα μπανάκι εδώ στην Αθήνα, γενικά φέτος, κάπως όντως κι εγώ είχα πάρα πολύ το μυαλό μου στα επαγγελματικά. Ήμουνα πάρα πολύ συγκεντρωμένη στο τι θέλω να κάνω, πώς θέλω να το κάνω, στο YouTube, στα social. Είχα και μια σχέση πρώτη φορά στη ζωή μου, πρώτη φορά στα χρονικά τέτοια σχέση. Αλλά μ' αρέσει, δεν θα σας πω ψέματα και έχω αρχίσει και εκτιμώ και απολαμβάνω την ηρεμία και την ησυχία. Πράγματα που θέλω όμως να γυρίσω πίσω, ας πούμε, είναι σίγουρα το γυμναστήριο, η γυμναστική. Η συνδρομή μου στο γυμναστήριο είναι τώρα μέχρι 28 Αυγούστου. Και σκέφτομαι μήπως κάπως, ρε παιδί μου, το χαρώ, κάπως το ζήσω, κάπως το κάνω, καταλάβατε, κάπως, κάτι, θα δούμε. Ταυτόχρονα σκέφτομαι ότι θέλω τώρα να φτιάξουμε τα πράγματα και να κάνω άλλο ένα μάθημα γαλλικών.
Και να σας δείξω και τα καινούργια μου βιβλία που πήρα των γαλλικών μου. Είναι το Καρουζέλ 2 και το Καρουζέλ 3. Είναι 2 βιβλία ασκήσεων, 2 αναγνωστικά και έχουν πολλή δουλίτσα και σκέφτομαι ότι αυτή πρέπει να την τελειώσω μέσα στον Αύγουστο, όλο αυτό το διάβασμα, γιατί αλλιώς θα έρθει Σεπτέμβρης, αυτοί θα έχουν ξεκινήσει τα μαθήματα ξανά και εγώ δεν θα έχω τελειώσει αυτά που πρέπει τέλος πάντων και μετά θα σέρνομαι για να τους προλάβω. Δεκέμβρη δίνω πτυχίο γαλλικών και εγώ είμαι 20 μαθήματα πίσω σχεδόν, οπότε καταλαβαίνετε ότι κάπως αυτό τώρα έχει μια προτεραιότητα. Είναι η εποχή που δεν ξέρεις τι να δώσεις προτεραιότητα πρώτα απ' όλα, να σας πω μια αλήθεια. Αυτή είναι η πραγματικότητα. This is the ugly truth. Εντάξει, χωρίς άγχος, χαλαρά, με πρόγραμμα, με σύνεση, με δουλίτσα προσωπική και σιγά σιγά θα τα καταφέρουμε όλα. Ευελπιστώ. Αυτό ήτανε. We did it. Υπέροχος ο νηπτήρας μας, τα καταφέραμε, τα καθαρίσαμε όλα. Θέλω να σας πω ότι επειδή έχω βάλει air condition full και στους 2 χώρους, έχω βάλει air condition full, αλλά εδώ για κάποιο λόγο το air condition μας την έχει παίξει πολύ, πολύ ύπουλα και έχει μπει 27 βαθμούς Κελσίου. Α, δεν πάμε καλά. Ωραία. Τώρα είμαστε στο σωστό. Γιατί είχε μπει 27 βαθμούς Κελσίου. Αυτό που είναι για χειμώνα. Στο μεταξύ, εγώ έχω 2 air condition και 2 κομπιούτερ και είχα χάσει το ένα κομπιούτερ και πιστεύω ότι γι' αυτό έγινε αυτό. Γι' αυτό παίχτηκε αυτό το πρόβλημα τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό που σας έλεγα πριν είναι ότι τα έχω απλώσει εδώ όλα όπως βλέπετε και κάποια πράγματα είναι χειμερινά. Γιατί δεν έχω χώρο για να τα βάλω όλα, οπότε πάμε τώρα να κάνουμε ένα μικρό ξεκαθαρισματάκι σε αυτά εδώ πέρα που βλέπω, τουλάχιστον εδώ, να είναι σωστά όλα τοποθετημένα, όμορφα και ήρεμα και να σας δείξω και το φόρεμα που σας λέω, ότι ουσιαστικά αυτό είναι το φόρεμα που φορούσα και στο Shopping Star. Αυτό εδώ το φόρεμα, κοιτάξτε τι ωραία λαιμόκοψη που έχει πλάκα. Look! Το βλέπετε, είναι και μακρύ, η αλήθεια είναι πως όποια το πάρει και ψηλή πολύ κοπέλα να είναι και σε νούμερο θα είναι ό,τι καλύτερο. Είναι 44 το νούμερο, Σοφία Καπαγερίδου. Είναι ένα μαγαζί στα δυτικά προάστια, αν θυμάμαι καλά, εραστής δυτικών προαστίων, που το είχαμε πάρει και είχε μόνο τέτοιου είδους ρούχα έτσι επίσημα και πολύ πολύ grande όπως καταλαβαίνετε, αλλά ήταν φοβερό, και ακόμα και σε μένα που είμαι κοντούλα, γιατί εγώ δεν το κόντινα, μπορούσες να το κοντίνεις εκεί. Αλλά εγώ είπα, παιδιά, όχι, αφήστε το. Θα το πάρω ως έχει, δεν θα το κοντίνω ποτέ. Οπότε ναι, λέω να το βάλω vintage ή να το βάλω εδώ πέρα ένα giveaway. Εδώ πέρα επίσης γίνεται ένας κακός χαμός. Δεν σας έχω δείξει τα καινούρια πινέλα που πήρα από TikTok Shop. Έχει έρθει το TikTok Shop στην Ελλάδα. Και έχω τρελαθεί να παίρνω πραγματάκια που μου αρέσουν. Αυτά εδώ τα πινέλα. Ήρθανε σε αυτήν εδώ την θήκη, πολλά πινέλα στο μεταξύ. Έχω χρησιμοποιήσει και κάποια, βλέπετε, είναι διπλά. Και είναι πάρα πολύ καλά και για κόντουρ και για τα πάντα. Είναι και πάρα πολύ μαλακά. Μάντζ, τα λένε μάντζ. Νομίζω κάποιος θα μπορούσε να τα βρει και στο Shein. Είναι τέτοιας κατηγορίας ουσιαστικά. Αλλά παιδιά, στο TikTok Shop, μπαμ, το παραγγέλνεις, έρχεται, είναι καταπληκτικό. Και αν είστε και creator, μπορείτε να κάνετε και το review σας και να πάρετε και προμήθεια για κάθε αγορά. Οπότε συμφέρει full. Λοιπόν, καθαρίζουμε. Φτιάχνουμε εδώ πέρα το δωμάτιο και μετά πάμε να διαβάσουμε γαλλικά. Ούτε αυτό, ούτε παιδί. Όχι. Συνειδητά παιδί κιόλας δεν. Το παιδί για μένα πάει με τον άνθρωπο. Δηλαδή. Που θα στο ξυπνήσει. Όχι που θα στο ξυπνήσει μόνο. Τον άνθρωπο που θα δεις ότι μπορείς να είσαι για πάντα μαζί.
Καταλαβες. Να είμαστε χέρι-χέρι με τα βαθιά γεράματα. Θα μου πεις πάρα πολύ ρομαντική. Ναι, το ξέρω, δυστυχώς. Έχω τελειώσει τις δουλίτσες στο σπίτι, καθάρισα κουζίνα, καθάρισα δωμάτιο. Εντάξει, το σαλόνι έχει κάποιες μικρές επεμβάσεις που πρέπει να γίνουν ακόμα, αλλά θα τα καταφέρουμε. Και τώρα είμαστε ακόμα σε αυτό εδώ το βασανιστικό καρουζέλ 1, γιατί όπως σας είχα πει και τις προάλλες δεν το τελείωσα τελείως. Έχω πάρει τα 2 επόμενα βιβλία μου, θα σας τα δείξω σε λίγο. Και πάμε να κάνουμε μαζί στο Microsoft Teams, στο τελευταίο μάθημά μας. Ωραία, το βρήκα, νομίζω. Λέμε τι κάναμε στα προηγούμενα μαθήματα. La conjugation du Futur. futur proche des verbes pronominaux. Pronominaux. Impératif des verbes pronominaux. Impératif και Vous avez quelques devoirs à faire. Είχατε κάποιες ασκήσεις. τις είχαμε, που να μην τις είχαμε. Les livres, les cahiers d'exercice. Υπάρχει μια καθυστέρηση, το βλέπω. L'organisme change ses besoins aussi. Voici pour vous une série de conseils adaptés à toute la famille. Les bébés et les enfants de 6 mois de 3 ans. À cet âge, les besoins en énergie sont très importants. On est, c'est avec le verbe devoir. Doit έχω βάλει. On On ne est pas réduire de bons gras. on ne doit pas. Les yaourts poissons gras. Oui. On ne doit pas. Correct. Oui. C'est vrai. C'est vrai. Αυτό είναι σωστό. Συνεχίζω και τα λέμε σε λίγο. 2 ώρες μετά, παιδιά, ακουστικό. Το τελευταίο νομίζω για σήμερα. Aujourd'hui, 16 octobre, c'est la journée nationale de la lutte contre le gaspillage alimentaire. C'est une journée très importante pour la planète. Το επόμενο μάθημα είναι μια επανάληψη. Θα τελειώσω αυτές εδώ τις ασκησούλες που έχουμε βάλει για την επόμενη φορά. Και έχουμε κι άλλο, παιδιά. Αυτό το βιβλίο ουσιαστικά τώρα τελειώνει. Είναι το Καρουζέλ 1, τελειώνει. Επιτέλους, σιγά σιγά εύχομαι. Θα κάνουμε το revision που είναι η επανάληψη. Θα το κάνω αύριο το πρωί λογικά αυτό. Θα τα κάνω και τις ασκήσεις μόνο μου και θα τις ελέγξω μαζί τους. Και μετά προχωράμε στα βιβλία 2 και 3. Στο μεταξύ, είναι πολλά μαθήματα ακόμα. Λογικά. Γιατί έχω χάσει αρκετό πράγμα και καταλαβαίνετε ότι έχω χάσει και πολλά revision και πολλά fractionation κτλ. Εγώ στο μεταξύ δεν έχω φάει τίποτα ακόμα. Έκανα τώρα τα γαλλικά μου, έπαιξε το κεφάλι μου. Θα πιω λίγο νεράκι. Έχω γλυκοπατάτες καταπληκτικές, αλλά βαριέμαι να μαγειρέψω και σκέφτομαι να πάρω κάτι έτοιμο αλλά υγιεινό για να μην μπαίνω στη διαδικασία να μαγειρεύω. Σας φιλώ προς το παρόν. Όπως καταλαβαίνετε, σήμερα, επειδή έχει πάει η ώρα 10 με τα γαλλικά, δεν θα γυρίσω και βίντεο για το άλλο το κανάλι. Μου έχουν μείνει κάποια τελευταία βιντεάκια που θέλω να γυρίσω για το YouTube του Ανίτα Σπιθάκη. Να κλείσουμε έτσι τη σεζόν με αυτό το δικό σας βίντεο και τις προσωπικές σας ιστορίες. Οπότε λέω να φάω, να ξεκουραστώ, να βάλω να δω βλακίες στο Netflix. Έχω μπει σε αυτή την κατάσταση με τα reality το κάτι. Μια παραγωγή του Daddy, της Colher Daddy μαζί με άλλον έναν, που παντρεύεται ο Χάρη, κάτι τέτοιο, σαν το Bachelor είναι οριακά. Και λέω να δω αυτό, παιδιά, λέω να δω αυτή τη βλακεία, να δω τι θα κάνουν εκεί πέρα, ποια θα κερδίσει, ξέρω εγώ, το διαγωνισμό. Αλλά όπως είπαμε, είναι reality, είναι trash και το βλέπουμε μόνο για το trash του, για κανέναν άλλο λόγο. Λοιπόν, καμάρια μου, αυτό ήταν. Ξαναξεκινάμε Σεπτέμβρη. Αυτό είναι το τελευταίο βίντεο της σεζόν ουσιαστικά του καλοκαιριού. Ερχόμαστε πίσω Σεπτέμβρη, πιο δυνατοί, πιο οργανωμένοι, πιο ξεκούραστη, γιατί πραγματικά δεν ξέρω για σας, αλλά εμένα αυτή η χρονιά με πήγε πάρα πολύ τρένο. Ήτανε από δουλειά σε δουλειά τα πράγματα όλα και το απόλαυσα όσο δεν πάει, αλλά θέλω λίγο να ξεκουραστώ έστω για 2 εβδομαδούλες στην Αθήνα. Δεν θα κάνω πολλά πράγματα, έτσι δεν θα ταξιδέψω.
Όπως σας είπα, θα φύγω 2 μέρες Γαλαξίδη μόνο για 15 Αύγουστο και μετά θα είμαι πίσω εδώ να κάνω τα μπάνια μου, να ξεκουραστώ στην Αθήνα, να έτσι οργανωθώ, να διαβάσω τα γαλλικά μου και να σας έχω μαζί μου από Σεπτέμβρη, που θα τα ξαναπούμε όλα. Εύχομαι να περάσετε τέλεια, εύχομαι να ξεκουραστείτε, εύχομαι να πάρετε όση ενέργεια σας χρειάζεται, είτε μείνετε Αθήνα, είτε πάτε σε κάποιο νησί, σε κάποιο χωριό, είτε βόρεια, είτε νότια. Έχουμε καταπληκτικά πράγματα να δούμε και να κάνουμε στην Ελλάδα. Άμα ταξιδέψετε και εξωτερικό, it's okay. Δεν θα σας πω ψέματα. Καλοκαιρινές διακοπές στο εξωτερικό δεν έχω κάνει ποτέ. Είμαι σε φάση γιατί να μένω Ελλάδα και να φεύγω εξωτερικό το καλοκαίρι. Why? Είναι το καλύτερο καλοκαίρι που μπορεί να κάνει κάποιος στην Ελλάδα. Βέβαια, όχι στα υπερβολικά πολυσύχναστα μέρη, μπορείτε να πάτε και κάπου πιο χαλαρά έτσι να χαλαρώσετε. Ακόμα και στην Αθήνα έχω περάσει καταπληκτικά, παιδιά, Αύγουστο, μη σας πω ψέματα, οπότε ναι, θα ξεκουραστώ, θα πάρω τις δυνάμεις μου και θα τα πούμε το Σεπτέμβρη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ εσάς τους 88 αυτή τη στιγμή που έχετε κάνει subscribe στο κανάλι, που στηρίζετε, που βλέπετε τα βίντεο, που είστε εδώ και έτσι στα Anita Diaries δίνετε κάτι παραπάνω και εγώ υπόσχομαι ότι θα δώσω πάρα πολλά πράγματα σε αυτό το κανάλι. Έρχονται πολύ ωραία πράγματα, αλλά είναι σημαντικό το δικό σας subscribe, το δικό σας like, το δικό σας hype για να ανέβει παραπάνω το βίντεο. Είναι δωρεάν προφανώς και το ξέρω, αλλά δεν έχετε και καμία υποχρέωση να τα κάνετε. Δηλαδή νιώθω ότι κάθε tag που κάνετε και βλέπετε ένα βίντεο είναι μια προσωπική σας επιλογή που μου δίνει πάρα πολύ μεγάλη στήριξη και ακόμα να ξέρετε και από γνωστούς και φίλους, παρέες κτλ. Δεν περιμένω, δεν θεωρώ ότι είναι δεδομένο και ότι θα περάσουν αυτόν τον χρόνο, τον λίγο χρόνο που μας μένει στον ελεύθερο μας χρόνο να βλέπουν τα δικά μου βίντεο. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα που εσείς οι λίγοι και καλοί το κάνετε και περνάτε αυτό το χρόνο μαζί μου, έτσι. Έστω και να περνάει δημιουργικά, χαλαρά, κουτσομπολίστικα όπως γουστάρετε, παιδί μου, η ώρα σας. Σας ευχαριστώ και δεν το θεωρώ σε καμία περίπτωση δεδομένο. Είστε τα λατρεμένα μου πλάσματα, καλές διακοπές, καλό καλοκαίρι, καλή ξεκούραση να έχουμε. Και σας φιλώ, να κοιτάτε πάντα ψηλά και να ονειρεύεστε και θα τα πούμε από Σεπτέμβρη. Φιλάκια ρουφιχτά σε όλους. Could you play that song for me? It's my favorite song.